Τόσο καιρό κατηγορούσες το κράτος για απανθρωπιά, Φτούσου! Ήρθε επιτέλους η ώρα των κοινωνικών παροχών. Λιγμένα τρόφιμα μισοτιμής. Ήρθε η ώρα να γεμίσεις το καλάθι σου με όλου του άλλου κόσμου τα καλά. Λιγμένο ρύζι μπαρμπαντέντ. Λιγμένα μακαρόνια θνίσκο σε πολλά σχέδια και χρώματα. Λιγμένες κονσέρβες τόνου Ρίο Χάρε. Λιγμένα αναψυκτικά φάντασμα. Λιγμένα τυράκια λαβάς νεκρή. Λιγμένη πραλίνα φουντουκιού νουτέζα. Λιγμένα αλαντικά τύπου κυπαριζάκι. Λιγμένες σοκολάτες νεκράντς με γέμιση πραγματικά κόλληβα. Και λιγμένα μπισκότα αλατίνη ζωή τίνο άνθρωπο. Λιγμένα τρόφιμα μισοτιμής. Επίσης πιλωτικά εφαρμόζεται το μέτρο των λιγμένων και στα φάρμακα, όπου ήδη ασφαλισμένοι προμηθεύονται λιγμένα φάρμακα μισοτιμής και ζουν τις τελευταίες ώρες της ζωής τους διασκεδαστικά. Ελληνικό κράτος. Κοινωνικές παροχές χωρίς ημερομηνία λήξης. Προσοχή, το μέτρο δεν ισχύει για τους λιγμένους λογαριασμούς και τις λιγμένες οφειλές προς το δημόσιο, που θα προσαυξάνονται κανονικά με το νόμιμο πρόστιμο. Κύριε, μπισκότα, αλατίνη ζωή. Τι είναι αυτό. Κορυφή.